Κοιτάω αυτή την κειμενομορφή και αναρωτιέμαι τι μπορεί να σημαίνει. Μείνε ως το τέλος του βίντεο να μάθεις πώς να επισκευάσεις ένα SMPS τροφοδοτικό βλέποντας αυτή την κειμενομορφή. Γεια χαρά σε όλους. Είμαι ο Μανώλης από το EK Electronics και σήμερα θα κάνουμε άλλη μια επισκευή σε μια τηλεόραση η οποία δεν ανάβει καθόλου. Δεν κάνει τίποτα, βλέπει να έχουμε βάλει μπρίζα, δεν ανάβει κανένα λαμπάκι, είναι εντελώς νεκρή. Θα την ανοίξουμε να ξεκινήσουμε τις μετρήσεις μας, γιατί όπως έχουμε πει, τίποτα δεν γίνεται στην τύχη, όλα γίνονται με μετρήσεις. Τα όργανα θα δείξουν το πρόβλημα και δεν θα κάνουμε άσκοπη αλλαγή εξαρτημάτων. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τη νέα περοτσιμπίδα που σας είχα υποσχεθεί, την Owen CMS 101. Είπαμε σωματωμένη αμπεροτσιμπίδα και παλμογράφους μαζί. Και πάμε πρώτη μέτρηση να μετρήσουμε DC, τα 310V, αν υπάρχουν πάνω στο πυκνοτή μας. Και παρατηρούμε ότι έχουμε 314V. Καταλαβαίνουμε τα 230 AC μπαίνουν κανονικά, ανορθώνονται, εξομαλύνονται στους πυκνοτές και γίνονται 410V. Πάμε να το δούμε και στον παλμογράφο αν έχουμε κανένα ripple απάνω στο πυκνότη. Για να δούμε αν σκαμπανεβάζει τάση εκεί πέρα, στην είσοδο. Θα βάλω την κλίμακα στα 400-500V και πάμε να μετρήσουμε τον παλμογράφο να δούμε. Βλέπετε ότι δείχνει με Pro κατευθείαν με τα καλώδια της αμπεροτσιμπίδας, κάνει απομόνωση. Δεν έχουμε ripple, βλέπουμε εδώ πέρα ευθεία γραμμή. Και οι ενδείξεις από κάτω μας δείχνουν ότι δεν υπάρχει ripple. Και πάμε να μετρήσουμε στην έξοδο με τον παλμογράφο μας του τροφοδοτικού. Βάζω γύρωση πάνω στο ασί και μετράω εδώ πάνω σε μια δίωδο στην έξοδο. Και τι παρατηρώ τώρα. Βλέπουμε ότι το τροφοδοτικό προσπαθεί να ξεκινήσει, αλλά δεν τα καταφέρνει. Βλέπετε, βγάζει μια μικρή ταλάντωση και την κόβει. Αυτό κάνει συνέχεια. Πάει να βγάλει ταλάντωση και τις κόβει. Αλλά εκτός από αυτό, δείτε τι άλλο μπορούμε να παρατηρήσουμε σε αυτή τη κειμενομορφή, ότι υπάρχει και στα θετικά και στα αρνητικά ο παλμός. Ενώ εγώ μετράω πάνω σε μια δίωδο η οποία θα έπρεπε να έχω μόνο και θετική περίοδο, αφού θεωρητικά κάνει και μια ανόρθωση, εδώ παρατηρώ ότι έχω και από τα θετική και στην αρνητική περίοδο κανονικά παλμούς. Οπότε δείχνει ότι η δίωδος μου δεν δουλεύει. Είναι βραχυκλωμένη, έτσι μου φαίνεται εμένα, και θα το δούμε και αμέσως. Θα το βγάλω από την πρίζα, θα βάλω το διοδόμετρο και θα μετρήσω τη διόδους να δω αν έχουν κάποιο βραχύκλωμα. Λοιπόν, βάζω το διοδόμετρο, βλέπετε εδώ, και μετράω πρώτη δίωδο. Βραχύκλωμα, βλέπετε. Δεύτερη δίωδο. Βραχύκλωμα. Λογικά θα βγουν όλες σε βραχύκλωμα, γιατί το συγκεκριμένη τηλεόραση, επειδή την ξέρω, έχει 4 διόδους παράλληλα. Οπότε, αν είναι μια βραχυκλωμένη, θα τις δείχνει όλες βραχυκλωμένες. Να μετρήσουμε και μια άσχετη δίωδο να δείτε τι πρέπει να δείχνει κανονικά. Βλέπετε. 0,59. Έχουμε πει από 0,3 έως 0,7 είμαστε OK στις διόδους. Οπότε, μία από τις 4 ή και οι 4 τέλος πάντων είναι βραχυκλωμένες. Θα πρέπει να βγουν πάνω από την πλακέτα, να μετρηθούν μία-μία. Θα ξεκολλήσω το ένα ποδαράκι και από τις 4 διόδους και θα τις μετρήσω χωριστά. Βλέπετε εδώ πέρα, πρώτη δίωδο OK, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, εδώ είμαστε. Αυτή η δίωδο είναι βραχυκλωμένη. Οπότε θα γίνει αλλαγή και φυσικά θα κάνουμε και ένα τεστ μετά την αλλαγή να δούμε αν είναι κάποια άλλη δίωδο βραχυκλωμένη. Βλέπουμε εδώ πέρα, τις μετράμε όλες μία-μία και βλέπουμε ότι δεν έχουν κάποιο θέμα, δηλαδή δεν έχουν κάποιο βραχύκλωμα. Οπότε είμαστε OK. Είδατε πόσο εύκολα βρήκαμε τη βλάβη με τον παλμογράφο και δεν είχαμε και κανένα άγχος αν ακουμπήσουμε κάποια γύρωση ή αν δεν έχουμε μετασχηματιστή απομόνωση, αφού δεν τον χρειάζεται. Και πάμε να δούμε. Βλέπουμε εδώ το λαμπάκι να σβήνει, οπότε έχει πάρει ρεύμα κανονικά και η τηλεόραση έχει ανοίξει. Μάτι. Είναι έτοιμη. Θα σας ξαναβάλω κάτω στην περιγραφή από πού μπορείτε να το προμηθευτείτε για όποιον θέλει ένα παλμογράφο χωρίς άγχος. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι. Αν ψωνίζετε ανταλλακτικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Και φυσικά, αν βρίσκεσαι στην Κρήτη και χρειάζεσαι ένα κατάστημα ηλεκτρονικών, μπορείς να περάσεις από τα ηλεκτρονικά Καρούζο στο Ηράκλειο. Όλες οι πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Για να μην χάνεις νέα άρθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ekeelectronics.gr και άσου το email σου. Και μην ξεχνάς να προωθείς το βίντεο σε όσους πιστεύεις ότι θα βοηθούν, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σας.